άκουσα όμως το ραδιόφωνο κάτι. Εγώ είμαι πιο γρήγορος. Εγώ πιο γρήγορος. Λοιπόν, ξέρετε τι λέω. Εμφανισιακός, ποιος μπορεί να είναι πιο γρήγορος. Εμφανισιακός. Θέλετε να το δούμε λίγο, να το αποδείξουμε. Έξι. Έχουμε μια κοντρίτσα εδώ τώρα. Ναι. Μην κάτσεις σαν τον Κατσαμπή. Μην κάτσεις σαν τον Κατσαμπή εκεί. Θα κινείσαι. Καμιά ζώνη γιατί μικρό παιδί μεγαλώνει, δεν πιέζει με αυτό το φελό τον κόκκινο, μου κάνει καμιά τιμονιά έτσι, μας πάρει τα νιάτα. Πόρτα κλειστή. Είναι δυνατόν να με παιδεύετε με αυτόν τον άνθρωπο εδώ πέρα τόσο πολύ. Κόντρα με το αρκοντήσιο να ανέβω, πώς κλείνει. Είναι αρκοντήσιο. Καλά ρε μαλάκα με το αρκοντήσιο έτρεχα. Για 5 μέτρα, 5 μέτρα. Το μπουστό χοντρό, πού το αντισπίνει. Δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Οι κάμερες πάνε στον νικητή, δεν πάνε ποτέ στον νικημένο. Σας το έχω πει 100 φορές. Εκκλησία κλέβω. Τώρα που θα πάρω εγώ το πιο γλίγορο, θα του φύγω 30 μέτρα, όχι 5. 30 θα του φύγω. Πού πας ρε μπούλι, εδώ είμαι εγώ. Στο στείλω να το έχεις έτοιμο. Γιατί με βάζετε και ασχολούμαι με ερασιτέχνες ρε παιδιά, σας παρακαλώ. Παρτσάλα. Πέφτουνε, τσιγάρα, πέφτουνε. Κάτσε να πάει ο ελαφρύς στο γρήγορο και ο χοντρός στο... Τίποτα. Ο Ασκεπής. 50 μέτρα τον άφησε. Ακόμα πάει ο μαλάκας. 40 μέτρα πίσω. Ποιος είναι ο οδηγός, με πέρασε 5 μέτρα, τον πέρασα 40. Το ταγάρι. Με πέρασε 6 μέτρα και τον πέρασα 40. Ακόμα μία. Ακόμα μία. 40 μέτρα. Μία τελευταία. Μετράμε και μέτρα, Δηλαδή η κλάνα του κάθισε κάτω και το αμάξι ταύλο είναι πολύ καλό. Πολύ γρήγορο. Για 1200 είναι πολύ γρήγορο. Αλλά αυτό είναι ερωτεύσιμο. 40 μέτρα, όχι 5. Τι? Τίξινος. Καλά, αυτός αυθαδιάζει. 40 μέτρα, όχι 5 Το τυρί μέτρα. το είδες, τη φάκα δεν είδες. Πρε 40 μέτρα. Το τυρί το είδες, τη φάκα δεν είδες. Το τυρί το είδα, τη φάκα δεν είδα. Έλα ρε τρόπα Μαρινά. Και μέτρα μέτρα. Τα μέτρα μέτρα. Όπως μέτραγε σαν γκολ χθες του Σισέ. Γελάω κόσμο μαζί σου ρε. Στα 400 μέτρα, 40 μέτρα πίσω. Τι δεν υπάρχει. Τα γράψαν οι κάμερες. Πάντως πέρα από ό,τι είπαμε, πολύ καλά αυτοκίνητα. Πολύ καλό τράβηγμα από χαμηλά. Φίλε, είχα καιρό να οδηγήσω. Καλά πας, τη δεύτερη φορά πήγες καλά. Την άλλη 40 μέτρα σ' άφησε. Όχι. Κοιμόμουν. Με έψαχνες, θα είσαι και ο Κατσαμπής και εγώ σε εσέ, με έψαχνες να με βρεις. Κατσαμπή μου είσαι. Τα μούτρα του για Σισέ. Το τατουάζ σου λείπει εδώ πέρα. Και λίγο χρωματάκι διαφορά. Εντάξει, δεν πειράζει. Σειρά. Μήπως το έχει αργαλισμένο. Όχι βρε, πάνε. Πόσα κιλά είσαι. 60 κιλά είναι ο Πούστης. Είναι ελαφρύς. Μαλάκα δεν είσαι 18. Ναι, αλλά μου σηκώνεται σε 18, μαλάκα. Λοιπόν, 1, 2,
Όποιος κερδίσει, κέρδισε. 1. Ζωζέ Ραπτίνιο. Οριακά το πέρασα, με το άλλο τον διέλυσα, είμαι ο νικητής. Με αυτός έφαγα 10 μέτρα, με αυτός επέρασα 10 πόντους. Πόσα? Τι πόθα. 10 πόντους. Έλα δες, πόθα, τι πόθα. Μετράς και τους πόντους εσύ. Βέβαια, τον έβαλα 6-7 πόντους. Τελείωσε το παραμύθι. Καλός είσαι, αλλά είμαι καλύτερος. Συγχαρητήρια. Μπράβο, παιδιά. Είναι δίκαιος. Λοιπόν, ο άλλος εγκατέλειψε. Ο ακροατής. Φάνηκε λίγο εντάξει και Ρουμπάδες. με το αμάξι του γαμπρού στάλτης να κάνεις κόντρα, μιλάμε και το... Αυτό το ξεκαθαρό. Με το αμάξι του γαμπρού τι να κάνεις. Δες τώρα πώς θα κλαίει. Στα 5 μέτρα θα κλαίει. Θα έχει φωτογραφίες. Μην το στείλω πάνω και κλαίει. Τελείως. Και το κλαίνε και άλλοι. Τώρα αυτό το πάνω που να κάνει ότι δεν βλέπει καλά ο ίδιος. Τον είπα τον Φορτουγατζή, ανοίγοντα την πόρτα σου πετάξεις μία, αλλά ο μαλάκας ξέχασε. Ωραία αυτοκίνητα μαλάκα. Αυτό είναι κουκλί. Αυτά χρόνια τα δεν χόρευα Αυτά τα έπρεπε να ήμασταν 20 χρόνια νεότεροι. Γιατί είναι μαλάκα, τι, το φλόρο τον άλλο τον έκανα. Νεότερο δεν ήταν. Σιγά, σιγά στροπελέκι, σιγά. Σ' αφήνω και 10 μέτρα να φύγει. Σιγά καρχαρία, σιγά. Τώρα θα δεις. Τον εκλειπτό στην εκκλησία.